πούμε ότι ένα λάδι είναι βιολογικό, θα πρέπει για 2 χρόνια να μην έχει γίνει επέμβαση στον ελαιόνα με φυτοφάρμακα και χημικά λιπάσματα. Ξέρουμε ότι τα φυτοφάρμακα με κάποιο τρόπο αφήνουν κατάλοιπα. Κάνουν ζημιά στο οικοσύστημα, στα υπόγεια νερά και περνάει και μικρό μέρος στο λάδι. Η απουσία φυτοφαρμάκων από μια καλλιέργεια σε ένα βάθος πενταετίας, σε σύγκριση με ένα βιολογικό ελαιόνα, θα έχουμε 50% μείωση στο προϊόν. Ναι, η αιτία που το βιολογικό λάδι είναι ακριβότερο είναι το γεγονός ότι έχουμε πολύ μικρότερη παραγωγή. Υπάρχει τρόπος να αποφύγουμε τα παράσιτα, άμα μας ευνοήσει ο καιρός, να μην κάνουμε τίποτα. Να μην κάνουμε απολύτως τίποτα και να έχουμε παραγωγή. Για να λιπάνουμε έναν ελαιόνα με φυσικό τρόπο είναι η κοπριά, η οποία εκτός από τη θρέψη στην ελιά βελτιώνει και το χώμα, το οποίο είναι μολυσμένο από τα χημικά λιπάσματα και τα φυτοφάρμακα, και τα οργανικά λιπάσματα. Υπάρχουν και οργανικά λιπάσματα τα οποία βοηθούν, αλλά όχι τόσο πολύ. Όταν έχουμε έναν ελαιόνα στο βουνό είναι μεγάλο πλεονέκτημα, διότι δεν έχουμε υγρασία μεγάλη, έχουμε ξηρό κλίμα, έχουμε άλλη ποικιλία ελιάς που δεν γίνεται στον κάμπο, με αποτέλεσμα να έχουμε μεγαλύτερη πυκνότητα στο λάδι, να έχουμε καλύτερη γεύση και να έχουμε και άρωμα. Υπάρχει περίπτωση να επηρεαστεί η οξύτητα του λαδιού λόγω της ξηρασίας, ενώ η υγρασία ανεβάζει την οξύτητα. Συγκριτικά με τον κάμπο και με άλλες χώρες που γίνεται μηχανική συγκομιδή, εδώ επηρεάζεται το κόστος πάρα πολύ, διότι όλα γίνονται με το χέρι και μπορούν να μας πάρουν το μισό κέρδος. Το να μαζέψουμε την ελιά μας φεύγει το μισό κέρδος. Έχουμε αναβαθμίδες και δεν μπορεί να γίνει καμία μηχανική καλλιέργεια.